Η ελληνική τηλεόραση 1, συμμετέχοντας στον εορτασμό για τα 50 χρόνια από το θάνατο της Πινελόπης Δέλτα, θα σας παρουσιάσει τώρα το ντοκιμαντέρ της Όλγας Μαλέα «Παιδικές αναμνήσεις, τα βιβλία της Πινελόπης Δέλτα». Η εκπομπή αποτελείται από σκηνοθετημένα κομμάτια που ζωντανεύουν ορισμένα περιστατικά από βιβλία της Δέλτα και από συνεντεύξεις με ανθρώπους 3 διαφορετικών γενεών που γαλουχήθηκαν με τα βιβλία της. Μικροί και μεγάλοι μας περιγράφουν με ζωντάνια πώς οι ήρωες της Δέλτα τους επηρέασαν στα παιχνίδια τους, αλλά συγχρόνως μας δίνουν και μια κριτική αξιολόγηση της συγγραφέως. Εγώ φαντάζομαι την Πινελόπη Δέλτα με καστανά μαλλιά και καστανά μάτια και να έχει στα μάγουλα φακίδες. Εγώ φαντάζομαι την Πινελόπη Δέλτα σε κανονικό ύψος, με καστανά μάτια, μαύρα μαλλιά και να δίνει περισσότερες ευκαιρίες στα κακά παιδιά από ό,τι στα καλά. Φαντάζομαι την Πινελόπη Δέλτα με μακριά ξανθά μαλλιά, να έχει πράσινα μάτια και σαν συγγραφέας να είναι πολύ καλή. Η Πινελόπη Δέλτα ανήκει στις ιστορικές μορφές του τόπου μας και έχει γίνει σημείο αναφοράς για χιλιάδες παιδιά αλλά και μεγάλους που γαλουχήθηκαν με τα βιβλία της. Ήταν η πρώτη που έγραψε παιδικά βιβλία με Έλληνες ήρωες που δρούν σε ελληνικό περιβάλλον. Έγραψε ιστορικά μυθιστορήματα τοποθετημένα στην εποχή του Βυζαντίου ή στα χρόνια των Μακεδονικών Αγώνων. Αλλά επίσης έγραψε και ιστορίες με παιδιά που παίζουν και κάνουν αταξίες στο πλαίσιο της ελληνικής σπιτικής ζωής. Τι έκανε όμως την Πινελόπη Δέλτα να νιώσει τόσο έντονα την ανάγκη να γράψει βιβλία για παιδιά? Τόσο η πλούσια φαντασία της και η αγάπη της για κάθε τι ελληνικό, όσο και η επιθυμία της να μετουσιώσει ορισμένα βιώματα και τραύματα της παιδικής της ηλικίας, έπαιξαν καθοριστικό ρόλο. Η Πινελόπη Δέλτα γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια το 1874 και γονείς της ήταν ο Μανώλης και η Βυργινία Μπενάκη. Το σπίτι τους ήταν πλούσιο και αρχοντικό, οι γονείς της τίμιοι και καλοί, τα αδέλφια της γερά και πρικισμένα. Όλοι θα νομίζαμε ότι η Πινελόπη πέρασε ιδηλιακά παιδικά χρόνια. Κι όμως η Πινελόπη υπέφερε καθημερινά. Υπέφερε από την αυστηρή και σκληρή ανατροφή που συνήθιζαν να δίνουν οι γονείς στα παιδιά τους εκείνη την εποχή, από το αμήλικτο «έτσι πρέπει» που εφαρμόζονταν ομοιόμορφα στο σπίτι των Μπενάκη. Συχνά ένιωθε πληγωμένη από τα μαλώματα της μαμάς της και μόνιμα διψασμένη για τρυφερότητα, χάδια και φιλιά. Έτσι στην ψυχή της φόλιαζε βαθύ και ανέκφραστο παράπονο. Δεν είχες καμιά δουλειά να περιφέρεσαι στο πλησταριό, ενώ θα έπρεπε να ήσουν με τα αδέλφια σου στο σπουδαστήριο. Αυτές είναι για την κουζίνα. Χρειάζεσαι τίποτα άλλο? Όχι, κυρία, ευχαριστώ. Καλύτερα να κλάψει το παιδί μου σαν είναι μικρό, παρά να κλάψω εγώ σαν μεγαλώσει. Κοίταξε εσύ, να μην γίνεις κακιά σαν και εκείνη. Αυτά είναι για μπάλωμα. Όταν τα φτιάξετε, να μου τα φέρετε να τα ελέγξω. Εντάξει, κορίτσια? Μάλιστα, μαμά. Με
Dans 10 minutes, la leçon commence. Les filles doivent étudier, madame. Δεν θα τις κάνω σοφούς Σολομώντες. Νοικοκυρές τις θέλω τις κόρες μου, μαντεμουαζέλ. Ah, ces Grecs, toujours préoccupés par le matériel, sans aucun intérêt pour les choses de l'esprit. Πού ήσουνα, τι έγινε πριν? Τίποτα δεν έγινε. Μπουρίνια. Η Αλεξάνδρα έτσι κι αλλιώς δεν καταλαβαίνει. Ο Αντώνης θα με περιφρονήσει, ως συνήθως. Ο Αλέξανδρος είναι τόσο μικρός, πώς να τους μιλήσω? Άραγε πονεί πολύ να πέσει κανείς χάμω. Λιλά, ya mu'minin, lillah. Lillah, ya mu'minin, lillah. Allah, Allah. Θα κλαίει η μητέρα αν πεθάνω. Πάντα κλαίνουν οι μητέρες όταν πεθαίνουν τα παιδιά τους. Lillah, ya mu'minin, lillah. Αλλά αν έχω πεθάνει, πώς θα δω τα δάκρυα της μητέρας? Δεν παίζω άλλο, κουράστηκα, θα το τελειώσουμε αργότερα. Αφού αρχίσαμε θα το τελειώσουμε τώρα. Δεν θέλω. Αλέξανδρε, έλα εδώ. Θέλεις να σου διηγηθώ μια ιστορία που έγραψα? Την έγραψα στα γαλλικά, αλλά θα στην πω στα ελληνικά. Μια φορά ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος και ξανθός αξιωματικός που αγαπούσε πάρα πολύ τη γυναίκα του και το παιδί του. Όταν όμως ξέσπασε ο πόλεμος, ο αξιωματικός αναγκάστηκε να φύγει. Κάθε εβδομάδα έστελνε γράμμα στη γυναίκα του και της έλεγε πόσο πολύ την αγαπούσε και πόσα φιλιά θα έδινε στο γιο του μόλις θα γύριζε. Σε μια όμως πολύ επικίνδυνη μάχη, ο αξιωματικός λαβώθηκε. Τι θα πει λαβώθηκε? Θα πει πληγώθηκε. Και τη στιγμή λοιπόν που ξεψυχούσε μέσα στα χαρακόμματα, είπε σε έναν συμπολεμιστή του: να πάρεις αυτό για τη γυναίκα μου και το σπαθί μου για το γιο μου που... Και ξεψύχησε. Πέθανε δηλαδή ο αξιωματικός. Αχ, είναι λυπητερή η ιστορία σου. Η γυναίκα του και το παιδί του όμως που δεν ήξεραν τίποτε... Σε αυτό το δέντρο με τα σπουργίτια και στα μελοδραματικά διηγήματα που διάβαζε στον Αλέξανδρο, ξέχυνε η Πινελόπη τις παιδικές της λύπες και καημούς.
Ίσως η Πινελόπη Δέλτα αποφάσισε να γράψει παιδικά βιβλία για να κάνει τα άλλα παιδιά λιγάκι πιο ευτυχισμένα, πιο χαρούμενα και γελαστά από ό,τι ήταν η ίδια. Σήμερα μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι η Πινελόπη Δέλτα πραγματικά πέτυχε το στόχο της, γιατί χιλιάδες παιδιά διάβασαν, έπαιξαν, έζησαν με τα βιβλία της. Αυτό που δεν πέτυχε όμως η Πινελόπη Δέλτα, όσο κι αν προσπάθησε, ήταν το να ξεφύγει από τις ιδέες της αυστηρής ανατροφής που σαν παιδί είχε τόσο μισήσει. Τα εγγόνια της θυμούνται πολλές καλοσύνες και ευαισθησίες της γιαγιάς τους, αλλά επίσης θυμούνται ότι η γιαγιά ήταν αυστηρή, απαιτητική, απόλυτη, σχεδόν σκληρή. Είναι δύσκολο να μιλήσει κανείς για τη γιαγιά μου, διότι για μας ήταν μια φυσιογνωμία την οποία και θαυμάζαμε και αγαπούσαμε πάρα πολύ. Ήταν πάντοτε ένας άνθρωπος πολύ επιβλητικός, με το μακρύ της, το μαύρο φόρεμα, με τους κολλιέδες της, με τα μαλλιά της πάντα πάρα πολύ τακτοποιημένα, γιατί ήθελε να είναι πάντοτε έμορφη όπως και ήτανε, πάρα πολύ ωραία. Και με όλες τα βάσανα, με όλες τις αρρώστιες, η παρουσία της πάντα ήταν πάρα πολύ ζωντανή για όλους μας. Θυμάμαι αργότερα όταν είχε αρχίσει να υποφέρει από αυτή την αρρώστια που την κατέβαλε, είχε ένα τέτοιο κουράγιο, ένα τέτοια... Το ξεχνούσες όταν την έβλεπες, ξεχνούσες ότι ήταν πράγματι άρρωστη. Ποτέ δεν παραπονέθηκε, ποτέ δεν είπε μία λέξη για αυτό. Ακτινοβολούσε, μιλούσε για άλλα πράγματα. Όταν πηγαίναμε στο τραπέζι και την βοηθούσε ο θείος μου να περπατήσει και περπατούσε με δυσκολία τότε, τη στιγμή που ξανακάθιζε ξεχνούσες πως αυτή η γυναίκα είχε τη φοβερή αρρώστια, την παραλυσία που την κατέβαλε και ήταν τόσο φυσική. Ποτέ δεν την άκουσα να παραπονεθεί, να θυμίσει, να αναφέρει αυτό το γεγονός. Και ως το τέλος της εκράτησε αυτό το κουράγιο, να πούμε, που ήταν ένα πράγματι αξιοθαύμαστο. Ήθελε πάντοτε ό,τι κάναμε να είναι κανονικά καμωμένο και στην ώρα του. Να μην υπάρχουν καθυστερήσεις, διότι ήταν πολύ τυπική στην ώρα του φαγητού. Και θυμηθούμε μια μέρα που είχαμε πάει μια εκδρομή και γυρίσαμε φοβερή αγωνία πίσω για να μπορέσω να προλάβω να είμαι στο τραπέζι στην ώρα που δεν πρόκειτο να καθίσει ο παππούς και η γιαγιά. Και μόλις κατόρθωσα να πλύνω τα χέρια μου, να χτενιστώ, γιατί μας ήθελε πάντα να είμαστε κι εμείς πάρα πολύ εντάξει εκεί που καθόμασταν μαζί της, και να φτάσω τη στιγμή που έμπαινε στην τραπεζαρία. Δεν μου είπε τίποτα εκείνη τη στιγμή, αλλά το βλέμμα που μου έριξε ήταν σαν να μου έλεγε «Πρόσεχε, άλλη φορά πρέπει να είσαι πάντα τακτικά στην ώρα σου». Όταν ήμασταν παιδιά ήταν αρκετά δύσκολο να πλησιάσουμε την Πινελόπη Δέλτα, την γιαγιά μας. Ίσως γιατί είχαμε εντολή να την αφήνουμε ήσυχη, να μην κάνουμε θόρυβο για να μπορεί να εργαστεί τις πρωινές κυρίως ώρες. Και ύστερα όταν ερχόμασταν στο τραπέζι μαζί της ήταν πάντοτε πολύ αυστηρή και έπρεπε να τηρηθούν όλοι οι τύποι. Ωστόσο έχω και παιδικές αναμνήσεις με κάποια πιο, θα έλεγα, στενή επαφή μαζί της. Και η πιο τελευταία, πιο πρόσφατη πριν από το θάνατό της, ήταν όταν βρέθηκα στην Κηφισιά και πληροφορήθηκα, μικρό παιδί, ότι οι Γερμανοί είχαν μόλις μπει στην Θεσσαλονίκη. Οι γονείς μου βρίσκονταν εκεί και διαβάζοντας τους τίτλους στην εφημερίδα έμεινα φυσικά ξαφνιασμένος και με έπιασαν σχεδόν τα κλάματα. Με φώναξε λοιπόν επάνω στο δωμάτιό της, εκεί όπου εργαζόταν, και αντί για οτιδήποτε άλλο μου διάβασε από την εφημερίδα τους ηρωισμούς των στρατιωτών μας στο μέτωπο. Για εκείνην αυτό ήταν η απάντηση. Έπρεπε δηλαδή και εμείς μικροί στα μετώπισθεν να δείξουμε κάποιον ηρωισμό εφάμιλο με εκείνον που έδειχναν στα οχυρωματικά μας έργα στη γραμμή του μετώπου οι στρατιώτες. Δεν υπήρχε και εκεί περίπτωση να υποχωρήσει κανείς. Έπρεπε να είμαστε μικροί ή μεγάλοι, γενναίοι, για να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια κατάσταση. Απαιτητική αλλά και ευαίσθητη, σκληρή κι όμως με κατανόηση. Εγωίστρια αλλά και πάντα έτοιμη να δώσει, η Πινελόπη Δέλτα ήταν μια προσωπικότητα σύνθετη και πολύπλευρη.
Αυτοκτόνησε στις 27 Απριλίου 1941, τη μέρα που οι Γερμανοί μπήκαν στην Αθήνα. Το έργο της όμως εξακολούθησε να παίζει κυρίαρχο ρόλο στη ζωή των παιδιών. Τα βιβλία της Πινελόπης Δέλτα τα διαβάσαμε σε πολύ μικρή ηλικία. Θυμάμαι ότι ήμουνα στην τρίτη δημοτικού όταν ανακάλυψε η μητέρα μου ότι δεν είχα διαβάσει τον Τρελαντώνη και έπεσε πανικό στο σπίτι, γιατί δεν μπορούσε να περάσει από κανέναν στο μυαλό ότι ένα παιδί που διαβάζει δεν έχει διαβάσει τον Τρελαντώνη σε αυτήν την ηλικία. Και αυτό που μου έμεινε εμένα περισσότερο, που συγκράτησα, είναι λέξεις και εκφράσεις που ξεφεύγανε από την γλώσσα που μιλούσαμε και από την γλώσσα που διαβάζαμε στα βιβλία τα άλλα. Και είναι η πληθυντική των ρημάτων κάθουνταν, το κάθουνταν ανακούρκουδα, οι σαρικάδες που λέει στο μάγκα, αλλά και τα παλικάρια στο βάλτο. Και πολύ συχνά κάθουνταν ανακούρκουδα σε όλα τα βιβλία της Πινελόπης Δέλτα. Θυμάμαι τις γυναίκες τριγλιές και τους γυναίκιους θρήνους, αλλά και τις γυναίκιες δουλειές που λέει περιφρονητικά ο Τρελαντώνης στις αδελφές του. Θυμάμαι την περίφημη φράση από τα μυστικά του βάλτου «Με ξέρεις λατάν κακούργια, με αναγνωρίζεις χασάπι», την οποία τη χρησιμοποιούσαμε και ως σλόγγαν στο σπίτι όταν τσακωνόμασταν με τον αδελφό μου, αλλά και παίζοντας με τη μητέρα μας. Και προσπαθούσαμε να ζούμε τέλος πάντων με έναν τρόπο που να θυμίζει την περιοχή της Καστέλλας και του Τρελαντώνη. Τα βιβλία της Πινελόπης Δέλτα ήταν ένα αναπόσπαστο κομμάτι της παιδικής μου ηλικίας και τα είχα διαβάσει και τα είχα ζήσει πολύ. Από αυτά το πιο αγαπημένο μου ήταν το Παραμύθι χωρίς όνομα, γιατί εκεί ένας χαρακτήρας, το Βασιλόπουλο, καταφέρνει και αλλάζει μόνο του πολλά πράγματα και έτσι δίνει ελπίδα. Αλλά βέβαια αυτό που διασκέδαζα πιο πολύ να διαβάζω ήταν ο Τρελαντώνης. Σαν πρώτη από 5 παιδιά, πιο πολύ ταυτιζόμουν μάλλον αναγκαστικά με την Αλεξάνδρα. Αλλά ο χαρακτήρας έτσι που μου άρεσε και μου τέριαζε πιο πολύ ήταν ο Τρελαντώνης, ο ατίθασος και σκανδαλιάρης Τρελαντώνης. Την τρίτη μου αδελφή, την Αταλία, τη φωνάζαμε Πουλουδιά, γιατί ήταν και λίγο γκρινιάρα και της έμεινε αυτό. Δεν είναι ότι από τον Τρελαντώνη παίζαμε πολλές σκηνές, αλλά υπήρχαν μερικά τραγούδια και κομμάτια που είχαν μπει στη ζωή μας. Όπως ο Μπαρμπαγιάννης με τις Τάμνες και το της Μαρίτσκα Μόγια. Και ανάσκαπη δεν βρίσκουμε ποτέ τίποτα. Κι εγώ βαρέθηκα. Καλύτερα να παίξουμε κηδεία. Πάλι κηδεία. Ας παίξουμε σουλιώτισσες. Πάλι σουλιώτισσες. Ναταλία, μην γίνεσαι σαν την Πουλουδιά. Ναι, αλλά άμα παίξουμε σουλιώτισσες, εμείς τι θα κάνουμε? Θα παίξετε κι εσείς σουλιώτισσες. Πρώτη φορά θα είναι. Λοιπόν, εντάξει. Ελάτε να τα βγάλουμε να δούμε ποιος θα κάνει τη δόξα. Αχ, να βγω εγώ για τη δόξα. Αφού εσύ ούτε τα λόγια δεν ξέρεις, θα τα βγάλουμε μόνον οι μεγάλοι. Συμφωνώ. Λοιπόν, της Μαρίτσκα Μόγια. Γέστερε της μαμ. Γέστερε της κουπεντζέ, κουπεντζέ, κουπεντζέ. Γέστερε της γκυλέντζε. Εγώ βγήκα. Είσαι ζαβολιάρα, κλέβεις. Δεν κλέβω καθόλου. Λοιπόν, εγώ θα είμαι η δόξα. Έχετε για βρυσούλες, λόγοι βουναραχούλες. Έχετε για βρυσούλες, λόγοι βουναραχούλες. Έχετε για βρυσούλες. Ζήτω το ηρωικό σούλι! Γεια σου πατρίδα μου! Γεια σου Μανούλα! Γεια σου πατρίδα μου! Γεια σου παιδάκι μου! Στα ψερών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας στη δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμη στεφάνι φορεί, γενομένο από λίγα χορτάρια. Στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας... Καλά σε έχεις αίματα! Σήκω, πάμε γρήγορα στη μαμά σου. Εδώ οι σουλιώτισσες πεθαίνουν και εσύ κάνεις έτσι για λίγο αιματάκι. Όχι, όχι, πάμε στη μαμά σου. Όχι, όχι, καλύτερα να πάμε στη βρύση γιατί η μαμά μου θα φωνάζει. Όχι, όχι, πάμε στη μαμά σου. Ορίστε, περδίκη είσαι. Κλείνε τα χέρια σου και πήγαινε έξω. Και από εδώ και στο εξής να προσέχετε.
Πιστεύω ότι τα βιβλία της Πενελόπης Δέλτα διαβάζονται ακόμα. Απλώς λιγάκι έχει αλλάξει ο ρόλος τους. Για μας, που ούτε καν τηλεόραση δεν είχαμε μέχρι το 1980, τα βιβλία ήταν η πηγή της φαντασίας μας και η βάση των περισσότερων παιχνιδιών. Τώρα τα παιδιά και πιο πολλές γνώσεις έχουν και περισσότερα ερεθίσματα αποσπούν την προσοχή τους. Έτσι, τα βιβλία μπορούν να τα διαβάσουν, τα βιβλία της Πενελόπης Δέλτα, αλλά δεν μπορούν να γίνουν τόσο εύκολα βιώματα της παιδικής τους ηλικίας που είχαν γίνει για μας. Τα βιβλία της Δέλτα κυκλοφορούν από την αρχή του αιώνα. Η ίδια τα έγραψε, όπως ξέρουμε, όπως διηγείται κανείς μια ιστορία στα παιδιά του. Και επειδή η γυναίκα ήταν βαθύτατα Ελληνίδα, η θεματογραφία της είναι από την ελληνική ιστορία ως επιτοπλίστων. Εκείνο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι η γλώσσα της, η οποία είναι η ίδια από το 1910, δηλαδή είναι σημερινή. Τα παιδιά του 1990 με την ίδια ευκολία μπορούν να διαβάσουν τα βιβλία της Δέλτα, όπως και με τα βιβλία που γράφονται σήμερα. Ως το 1961, η οικογένεια της Δέλτα έβγαζε τα βιβλία εκείνη, τα ξέρετε. Και τότε ήταν μια έκδοση κάθε 5, κάθε 10 χρόνια εκεί γύρω. Από το 1961 τα πήρε η Εστία. Και όπως είναι φυσικό όταν ένας εκδοτικός οίκος διακινεί ένα βιβλίο, ίσως και οι άνθρωποι κατάλαβαν τη Δέλτα περισσότερο. Από τότε ως τώρα η πορεία είναι ανωδική των βιβλίων αυτών. Ειδικά μετά από το 1975, που θα μπορούσε κανείς να φανταστεί ότι επειδή βγήκαν πάρα πολλά παιδικά βιβλία, κάπως θα τα εξετόπιζαν. Δεν έγινε αυτό. Αντίθετα, από το 1975 και έπειτα πάρα πολλές χρονιές, τα βιβλία της έκαναν και 2 εκδόσεις, το οποίο σημαίνει έβγαλαν και 10.000 αντίτυπα το χρόνο. Όπως μερικοί τίτλοι είναι ο Τρελαντώνης, ο Μάγκας, ο Βουλγαροκτόνος και τα μυστικά του Βάλτου. Ειδικά τα μυστικά του Βάλτου πρωτοβγήκαν το 1937 και ήδη έχουν φτάσει στις 36 εκδόσεις. Τι κάνετε τέτοια ώρα εδώ, παιδιά? Και πού είναι η Μις Ράις? Αλεξάνδρα, εσένα ρωτάω. Πήγε στην κάμαρά της. Γιατί? Ήταν άρρωστη. Και δεν βγήκε μαζί σας? Ναι, βγήκαμε. Μα μετά γυρίσαμε και μας είπε πως ήταν άρρωστη. Καλά. Πάω στην κάμαρά της να τη δω και εσείς θα μου κάνετε τη χάρη να μην το κουνήσετε από εδώ μέχρι να έρθει ο θείος να σας πάρει. Τα άκουσες, Αντώνη? Αντώνη, τρελαντώνη, ζουρλαντώνη, λολαντώνη. Ποιος ξέρει τι σκαρφίζεται το τρελό σου το κεφάλι. Λοιπόν, αποφάσισε. Είσαι ή δεν είσαι Τούρκος? Δεν είναι. Τότε λοιπόν, τι είσαι? Έλληνας. Μα πώς μπορούν Έλληνες να πολεμούν και να σκοτώνουν Έλληνες? Δεν θέλω ο στρατός μου να είναι τουρκικός. Πες του. Γιατί δεν γίνεσαι εσύ Τούρκος? Εγώ? Αυτοί οι Τούρκοι? Μα πώς μπορούν οι Τούρκοι να είναι πιο ωραίοι από τους Έλληνες? Και πώς μπορούν οι Έλληνες να έχουν αυτό το χάλι? Ας είναι ο Άγγλοι δικοί σου. Καλά. Πάντως η Μις Ράις είπε πως δεν είναι αγγλική αυτή η σημαία. Το ξέρω, είναι γαλλική. Αδιάφορο. Έλα, ετοιμάς, πού είναι ο βόλος σου? Δεν τον βρίσκω. Έλα, τελείωνε, θα σου φέρω εγώ άλλο βόλο. Μόνο στήσε γρήγορα το στρατό σου. Τι χάλια που είναι οι στρατιώτες σου, τι χάλια. Και θες να είναι και Έλληνες. Με την πρώτη θα πέσουν. Εγώ νιώθω πιο κοντά στην Μπουλουδιά επειδή μου αρέσουν τα μποτίνια της και μοιάζουν στο χαρακτήρα και βοηθάει πάντοτε τους αδύνατους και είναι και λίγο γκρινιάρα όπως και εγώ. Εγώ νιώθω πιο κοντά στον Αλέξανδρο, επειδή όταν ήμουν μικρός είχα κοροϊδέψει τον παππού μου που ήταν αξιωματικός, όπως το Αλέξανδρο στον δρόμο. Και νιώθω πιο κοντά, και ακόμα πιο κοντά όταν τις πιο πολλές φορές ο Αλέξανδρος έκλαιγε και εγώ το ίδιο.
Εγώ νιώθω πιο κοντά στο Τρελαντώνη επειδή κάνει αταξίες και εγώ μερικές φορές κάνω αταξίες και αυτός ποτέ δεν λέει ψέματα και εγώ μερικές φορές. Εγώ νιώθω πιο κοντά στον Αντώνη επειδή όταν βάλει κάτω στο κεφάλι του δεν μπορεί να το πείσει κανένας να το αλλάξει και επειδή δεν λέει ποτέ ψέματα. Νιώθω κοντά μου την Αλεξάνδρα γιατί νομίζω πως είναι μια άξια αδερφή όπως νομίζω ότι είμαι και εγώ, αλλά και επειδή μου ταιριάζει και στο χαρακτήρα, δηλαδή αντιμετωπίζει τα προβλήματα όπως εγώ. Να, δεν βρήκα ίδιο με τον δικό μου Βόλο. Αυτός που σου έφερε είναι λίγο πιο μεγάλος. Δεν πειράζει, θα σκοτώσει περισσότερους στρατιώτες. Έλα, τράβα εσύ πρώτος. Και σημάδεψε καλά. Μπούφο. Δική μου σειρά. Στάσου! Είπαμε πως όποιος στρατιώτης έπεσε πάνω σε άλλο στρατιώτη είναι πληγωμένος και ξανασηκώνεται. Σκοτωμένοι μόνο όσοι ακουμπούν ολόκληροι στο πάτωμα. Σωστά, μα τούτη είναι σχεδόν όλοι σκοτωμένοι. Καθόλου. Να, κούνησε κι αυτός, άρα ακουμπούσε στον άλλον. Μόνο στην άκρη της ξυβολόγης. Αδιάφορα, ακουμπούσε. Σαν να μου φαίνεται πως τους σήκωσες όλους. Καθόλου, σήκωσα μόνο τους πληγωμένους. Έλα, Αλέξανδρε, τράβα πάλι. Μα δεν προσέχεις. Δική μου σειρά. Άμα άνοιγα το μαγικό κουτί του χρόνου και βρισκόμουν στο δωμάτιο των παιδιών στην Καστέλα, θα έπαιζα μαζί τους βόλους και στρατιωτάκια, γιατί στις μέρες μας δεν βρίσκονται παιδιά που να θέλουν να παίξουν βόλους και στρατιωτάκια. Παίζουν περισσότερο κομπιούτερ, ποδόσφαιρο και βλέπουν τηλεόραση. Σήμερα συνηθίζεται να παίζουμε τα ηλεκτρονικά κομπιουτεράκια, τα ρομπότ που αλλάζουν σχήματα, ποδόσφαιρα και μπάσκετ. Εγώ συνήθως παίζω με το δικό μου κομπιούτερ με διάφορα προγράμματα και παίζω μόνος μου επειδή δεν έχω άλλα παιδιά να παίξω. Αν θα άνοιγα το κουτί του χρόνου και θα πήγαινα στην Καστέλα, στο δωμάτιο των παιδιών, θα έπαιζα ωραίες κυρίες με τα ωραία φορέματα που δεν συνηθίζεται σήμερα να παίζετε. Και θα καθάριζα και βύσσινα. Αν ήμουν στο δωμάτιο των παιδιών, θα έπαιζα βόλους, επειδή στο σπίτι μου δεν έχω βόλους και δεν συνηθίζω να παίζω. Δική μου σειρά. Ζήτω! Σας έφαγα πάλι. Καθόλου, αυτοί είναι όλοι πληγωμένοι. Ζαβολιάρα, όλους όσους 20 ήταν σκοτωμένοι. Δεν ήταν και δεν θέλω να με λες ζαβολιάρα. Εγώ τους είδα, ήταν. Δεν ήταν. Ήταν. Δεν ήταν. Μη μαλώνετε. Έλα, καλά ξεμπέρδευα, Αλέξανδρε, ρίξω άλλη μία και με την πρώτη θα τους ορώσω όλους κάτω. Αχ, δεν πάει αυτή. Έδωσε στο Αλέξανδρο ένα μεγάλο βόλο που δεν χωράει στο δάχτυλό του. Δώστε το δικό σου βόλο. Δεν πάει, δεν πάει. Είναι αδικία. Είναι αδικία, αδικία. Τι έκανες, είδες τι έκανες. Έριξες την ελληνική σημαία κάτω και την ξεκόλλησες. Μάζεψέ την αμέσως και φίλησέ την. Δεν τη μαζεύω και δεν τη φιλώ. Θα τη μαζέψεις. Δεν τη μαζεύω. Μάζεψέ την. Είναι η ελληνική σημαία. Δεν είναι, είναι ένα παλιόχαρτο. Πουλουδιά. Δεν είναι αυτό, είναι αυτό το ζωγράφησε Αντώνης και το κόλλησε ο Αντώνης και δεν είναι τίποτα. Είναι μια μουτζούρα. Καλά. Το απόγευμα που θα έρθει ο Γιάννης θα του πω πως είπε στη σημαία μας παλιόχαρτο και μουτζούρα. Δεν το είπα για τη σημαία μας, το είπα για αυτό το χαρτί. Να, πάλι το λες. Λοιπόν, και για τιμωρία σου θα του πω και το άλλο. Πως είπες πως όταν μεγαλώσεις θα τον παντρευτείς.
Παρόλο που οι σχέσεις μεταξύ γονέων και παιδιών έχουν γίνει πολύ πιο ελαστικές συγκριτικά με την εποχή του Τρελαντώνη, το βιβλίο εξακολουθεί να αγγίζει τα σημερινά παιδιά. Γιατί όσα κι αν έχουν αλλάξει, το παιδί θα πρέπει πάντα σε κάποια ηλικία να έρθει αντιμέτωπο με το γονιό και να διαφοροποιηθεί από αυτόν. Και ο Τρελαντώνης βέβαια δίνει μεγάλη ικανοποίηση στο παιδί, γιατί με χιούμορ και ελαφράδα του προσφέρει τις περιπέτειες ενός αγοριού που δεν πτωείται από τις τιμωρίες των μεγάλων και τελικά επιβιώνει. Βέβαια, το πρότυπο που προσφέρει ο Τρελαντώνης βασίζεται κυρίως σε 3 χαρακτηριστικά: το θάρρος, την περηφάνεια και την περιφρόνηση για τον πόνο. Βασίζεται με 2 λόγια στα κατεξοχήν χαρακτηριστικά του παλικαριού, μιας έννοιας που τόσο έχει εμψυχώσει αλλά και ταλαιπωρήσει εμάς τους Έλληνες. Τα παιδιά, διαβάζοντας τον Τρελαντώνη, ήδη από τις πρώτες τάξεις του δημοτικού, μπολιάζονται με το πρότυπο του παλικαριού. Σε όλα όμως τα βιβλία της Δέλτα συναντάμε αντίστοιχα ηρωικά πρότυπα. Ακόμα και στα βιβλία της που απευθύνονται ξεκάθαρα σε παιδιά του γυμνασίου, όπως το «Για την πατρίδα», «Τα μυστικά του Βάλτου» και «Στον καιρό του Βουλγαροκτώνου», οι κεντρικοί ήρωες είναι πάντα παλικάρια που δρούν αυτόνομα και ανεξάρτητα και που θυσιάζονται για την πατρίδα και το κοινό καλό. Μ' αρέσουν πολύ τα βιβλία της Δέλτα, αλλά νομίζω ότι δεν θίγουν ορισμένα θέματα της σύγχρονης εποχής, κοινωνικά προβλήματα όπως τα ναρκωτικά ή η βία, και δεν θίγουν θέματα που να απασχολούν τους νέους, τους εφήβους. Μ' αρέσουν πολύ τα βιβλία της Δέλτα, αλλά ιδιαίτερα ο Βουλγαροκτώνος δεν με τραβάει, γιατί προτιμώ τα βιβλία της σημερινής εποχής και τα βιβλία που αναφέρονται στο μέλλον, γιατί δεν ξέρεις τι θα απογίνει στην εξέλιξη ιστορίας και σου αφήνει τις γραμμές ανοιχτές, ενώ ο Βουλγαροκτώνος στις γενικές γραμμές ξέρεις τι γίνεται. Εμένα αυτό που κατά κάποιο τρόπο με ενόχλησε διαβάζοντας αυτό το βιβλίο είναι το γεγονός ότι η Πινελόπη Δέλτα χρησιμοποιεί πάρα πολλές λεπτομέρειες ιστορικά τεκμηριωμένες, κάτι που ίσως να δημιουργεί κάποια προβλήματα για παιδιά μικρότερης ηλικίας για να το παρακολουθήσουν, αφού εξάλλου σε αυτούς απευθύνεται κυρίως. Αυτές όμως οι λεπτομέρειες νομίζω πως είναι απαραίτητες για ένα ιστορικό μυθιστόρημα όπως είναι ο Βουλγαροκτώνος, γιατί μας τοποθετούν στο κλίμα της εποχής και μας βάζουν μέσα στην ατμόσφαιρα. Μα εκείνη την ώρα, Κωνσταντίνα, σε συλλογίστηκα. Είπα πως τώρα πια, φέροντας και μη, θα παρατήσω το έργο μας. Και θα να αυτό, εκεί που ξυπνημό δεν έχει. Σύντομα θα λιάνεις, Μιχαήλ. Μα το έργο μας θα το παρατήσεις. Ο αυτοκράτορας σε περιμένει στα Βοδενά και στο μέλλον πάντα πλάγι του θα πολεμάς. Είχες ειδήσεις? Ναι, είχα γράμμα του Νικήτα. Δεν χαίρεσαι, Μιχαήλ? Το ξέρεις πως όταν φύγεις θα φύγω κι εγώ μαζί σου. Δεν θα φύγω, Μιχαήλ. Το εννοείς? Ναι, Μιχαήλ. Είναι υπόσχεση? Ναι. Είναι υπόσχεση. Θα ήταν αδύνατο τώρα πια. Τι θα ήταν αδύνατο, Μιχαήλ? Να ξαναφύγουμε. Ναι, θα ήταν αδύνατο. Το νιώθεις? Το μάντεψες? Τι να μαντέψω? Πως τώρα πια, αν ήταν να την ξαναχάσω, δεν θα ήθελα πια να ζήσω. Ποια?
Την Αλεξία. Την αγαπάς? Της το είπες? Όχι ακόμα. Δεν ήθελα να την ταράξω. Είναι μήνες και μήνες τώρα που θέλω να στο εξομολογηθώ. Μήνες που σου κρύβω αυτό το μυστικό. Μα ντρεπόμουν να το ομολογήσω. Την νόμιζα βουλγάρα. Κι αν εκείνη δεν θέλει και αρνηθεί? Αν δεν με θέλει. Αν αρνηθεί. Μα τότε... Μα τόσο κουτός είναι ή τόσο άρρωστος? Γιατί να σ' αρνηθεί? Ζήτησέ την. Ίσως σε θέλει. Θα σε θέλει. Πρέπει να σε θέλει. Κωνσταντίνε. Είσαι πια καλά. Και σου εύχομαι Ο Κωνσταντίνος έφυγε. Έφυγε. Κωνσταντίνε. Ο Κωνσταντίνος αυτοκτόνησε. Όχι. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Δεν μπορώ. Ο Κωνσταντίνος... Η θυσία αυτή του Κωνσταντίνου θα φαινόταν κάπως υπερβολική σήμερα, γιατί κανείς πια δεν θυσιάζεται τόσο εύκολα για το φίλο του. Παρ' όλα αυτά, ο Κωνσταντίνος δεν είχε καμιά άλλη επιλογή μπροστά στο δίλημμα που βρισκόταν, γιατί και να παντρευόταν την Αλεξία δεν θα είχε την προσωπική του ευτυχία, αφού θα έβλεπε το φίλο του δυστυχισμένο. Και ύστερα θα έχανε και τον ηρωισμό του. Στη θυσία αυτή του Κωνσταντίνου, εκτός από τον ηρωισμό που προβάλλει η Δέλτα, μπορούμε να δούμε και έναν ακραίο εγωισμό. Για άλλη μια φορά ο Κωνσταντίνος θέλει να αποδείξει την υπεροχή του σε σχέση με τον Μιχαήλ και θέλει να το αποδείξει στον εαυτό του και στους άλλους και το καταφέρνει με το να θυσιάσει την προσωπική του ευτυχία για χάρη του φίλου του. Αυτό που μου φαίνεται περίεργο στη θυσία του Κωνσταντίνου είναι ότι δεν υπολογίζουν καθόλου την γνώμη της Αλεξίας. Ενώ στη σημερινή εποχή πιστεύω ότι αν γινόταν κάτι τέτοιο, καθοριστικό ρόλο θα έπαιζε και η γνώμη της γυναίκας. Ξέρεις γιατί έφυγα? Δεν σου το είπε?